χαλάρωσε, ωραία. Ήρεμα, ηρέμησε Κούφ, ηρέμησε. Πάμε Κούφι! Πάμε Κωστάρα, πάμε! Πρόσεχε! Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο Κωστάρα! Μέσα το κεφάλι! Μέσα! Πάμε! Δεξίτσιο! Δούλευε το μπροστά! Πάμε Κωστάρα! Τα χέρια πάνω, Κώστα! Τα χέρια πάνω, πού! Πρώτο σκουφί! Μπράβο! Κόβε του το ring! Μέσα το κεφάλι! Άσε να σου κάνει τσίρκα, άστονες, θα το πάρει του μας! Ίσιο! Τώρα! Μπροστά το σώμα! Μπροστά το σώμα! Πάμε κουφί! Θα κουραστεί, θα κουραστεί! Πάμε! Πάμε Κώστα! Ήρεμα τα χέρια! Το δεξί σου! Το δεξί Κούφ! Κόβε του! Μπράβο! Εκεί δούλεψα! Μέσα όλα! Μπράβο Κωστάρα! Τι λέει! Ξέρω που μένεις. Κοντά! Ίσιο Κούφ, ίσιο! Καλά τα χέρια πάνω! Μπράβο! Μπράβο ρε Μάκα! Μπράβο! Πάλευε εκεί! Βήμα πίσω και ξαναμπες! Χαλάρωσε! Ήρεμα! Τα χέρια πάνω! Κάνει οικονομία! Τα χέρια πάνω! Πάνω χέρια! Μπράβο ρε Μάρκα! Σημάδευε! Τώρα Κούφ, τώρα! Μπράβο ρε Μάρκα! Σημάδευε το δεξί! Λόφα!
Κοσάρα, ήρεμα, ανώσε. Μπράβο, πολύ παιχτάρα. Σημάδε, δεν έχει κουραστεί. Ήρεμα. Κεφάλα το ίδιο κάνει. Έχει κουραστεί, Κουφάκο, χαλάρο. Χαλάρωσε, μπράβο. Μπράβο, φύγε, μπράβο. Απότομα ένα ακούς. Αριστερό του Ρωσουέ. Άντε, αγόρι μου. Μπράβο, ρε Κοσάρα. Πάμε κουφ. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, πολύ παιχτάρα. Ήρεμα, Μπράβο. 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 Πάνω τα χέρια. Μέσα το κεφάλι, κουφ. Μέσα το κεφάλι. Τα χέρια πάνω. Κλείσου Δεξί. Ήρεμα, ήρεμα. Το βλέπει, Κος. Πάλι Κώστα. Απότομο με βήμα. Κάνε προσπίση. Μπράβο. Μπράβο, ρε Κοσάρα. Προσπίσεις. Σπρώχνει. Σπρώχνει. Πάνω τα χέρια κουκ. Ευθείο. Πάνω τα χέρια. Μπράβο. Σπρώχνει. Επίσημη. Ήρεμα. Τα χέρια πάνω. Πάρε μια λάση. Τι κάνει. Πάμε Κουφάκο, πάμε. Πάμε Κωστάρα. Κλείστον από δεξιά. Κόφτου το ring, κόφτου το ring. Κόφτου το μποκ. Κόφτου το ring. Πάρ' το χώρο, πάρ' το χώρο. Δεξί κουφ, δεξί. Μπράβο, Μπράβο. το χέρι. Πάνω κοντά. Πάνω τα χέρια. Μέσα το κεφάλι. Πάνω μέσα το κεφάλι. Μπράβο, όλα. Μπράβο, δύο, όχι κροσέ. Ίσιο κουφ, ίσιο. Έρχοσέ το. Πάνω το χέρι. Τώρα. Μπράβο. Μπράβο. Ήρεμα. Μέσα το κεφάλι. Πάλι κουφ, πάλι. Έμπα κουφ, έμπα. Έλα και τελειώνει. Τελειώνει κουφ. Δεν είναι τίποτα. Μπράβο. Επιθέσεις. Μπράβο, ρε μάγκα. Ξανά Μέσα, μέσα κουφ, έχεις κάτσει. Τώρα. Τώρα πάμε. Μπράβο, ρε Πάλι. Πάμε ρε. Και καμένα. Τελειώνει τώρα. Σου παίζει τώρα. Πάμε, είναι δικό σου. Έλα τώρα. Να φεύγει κουφ. Τύπα. κεφάλι, μέσα το κεφάλι. Μπράβο. Κι άλλο, πάμε, πάμε, πάμε.